Πώς θα κλείσουμε το μέρος, θα κλείσουμε λίγο με τα συνενετικά διαζύγια. Ένας γάμος θα μπορεί να λύεται ηλεκτρονικά εντός 10 ημερών, αρκεί βέβαια να είναι συνενετικός. Μέσα στον Οκτώβρη ξεκινάει αυτή η διαδικασία. Και πάμε στον κύριο Γερονιμάκη, στον κύριο Γιώργο Γερονιμάκη, μέλος του Δικηγορικού Συλλόγου Ηρακλείου. Κύριε Γερονιμάκη, να σε ευχαριστήσω θερμά, να σας καλησπερίσω στην εκπομπή μας. Καλησπέρα σας κύριε Παναγιωτόπουλε, σε εσάς και στους ακροατές σας και στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, έχει ξεκινήσει, έχει τεθεί σε εφαρμογή αυτή η ειδική πλατφόρμα στο gov.gr μέσω της οποίας θα λύεται ένας γάμος ηλεκτρονικά εντός δεκαημέρου. Υπάρχει σχετική πρόβλεψη. Ναι. Έψαξα, θα σας πω την αλήθεια, μέσα στον Οκτώβρη μέχρι στιγμής για να δω αν τρέχει σχετική εφαρμογή. Δεν είδα κάτι. Φαντάζομαι το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα θα υπάρχει δυνατότητα χρήσης από όλους. Οπότε, από τους ενδιαφέροντες μάλλον, όσοι επιθυμούν να λύσουν το γάμο τους με συνενετικό διαζύγιο. Που δεν θα χρειάζεται δηλαδή φυσική παρουσία, αυτό καταλαβαίνω εγώ, σε κάποια από τα στάδια της διαδικασίας. Σωστά? Κοιτάξτε, η ουσία παραμένει η ίδια. Το μόνο που αλλάζει είναι ο τρόπος με τον οποίο πλέον οι σύζυγοι θα εκφράζουν την βούλησή τους να χωρίζουν και όλα πλέον τα εμπλεκόμενα μέρη θα συμμετέχουν στην όλη διαδικασία ψηφιακά. Η όλη διαδικασία θα ξεκινάει με ένα δικηγόρο ο οποίος θα μπαίνει στη σχετική εφαρμογή, θα προβαίνει στην καταχώρηση των σχετικών στοιχείων των διαδίκων. Ναι. Στη συνέχεια θα ανεβάζει το απαραίτητο έγγραφο με το οποίο θα υπάρχει η ρύθμιση της επιμέλειας διατροφής όταν υπάρχουν ανήλικα τέκνα και της επικοινωνίας. Στη συνέχεια θα αποστέλλεται σχετικό mail στον έτερο δικηγόρο, της άλλης πλευράς δηλαδή, ναι, τον συνάδελφο, και στο συμβολαιογράφο, ο οποίος θα λαμβάνει γνώση ότι έχουν ανέβει τα σχετικά στοιχεία στην εφαρμογή. Κατόπιν τούτου θα γίνεται η έγκριση, να το πούμε έτσι, ψηφιακά, και η πρώτη φάση ολοκληρώνεται, ναι, όταν όλοι συμφωνούν σχετικά με το περιεχόμενο του ιδιωτικού συμφωνητικού και βεβαίως σχετικά με το ότι επιθυμούν να ληφθεί ο γάμος τους. Οπότε, συνενετικά. Ένας από τους δύο δικηγόρους κάνει το πρώτο βήμα, σωστά. Ένας κάνει το πρώτο βήμα, σωστά, και δίνεται η πάσα στον επόμενο μετά, αν συμφωνεί, κάπως έτσι. Ακριβώς, ακριβώς. Στη συνέχεια θα, ναι, πρέπει να παρέλθει το δεκαήμερο, που ούτως ή άλλως αυτό ισχύει και σήμερα, προκειμένου να μπορέσει ο συμβολαιογράφος να συντάξει τη σχετική συμβολαιογραφική πράξη, ναι, όπου στη συνέχεια πάλι θα την προωθεί στο Μητρό Πολιτών, δηλαδή στο Ληξιαρχείο, και θα γίνεται η σχετική καταχώρηση. Στο τέλος, όλοι, δηλαδή οι δύο δικηγόροι, ο συμβολαιογράφος και οι διάδικοι, θα λαμβάνουν ένα μοναδικό αριθμό ότι το αίτημα έχει πλέον καταχωρηθεί και η διαδικασία έχει ολοκληρωθεί. Αυτό είναι έτσι σύντομα η διαδικασία. Αυτό ακριβώς. Βλέπετε, έχουμε μπει πλέον στην τεχνολογία. Βέβαια, με τα χίλια βέβαια. Η μη ψηφιακή διαδικασία, δηλαδή προτέρα κατάσταση, πόσο διαρκεί. Κοιτάξτε, τα χρονικά διαστήματα είναι περίπου τα ίδια. Απλά ήταν η αντικειμενική δυσκολία να συνεννοηθούν ουσιαστικά 5 άνθρωποι προκειμένου να βρεθούν στον ίδιο χρόνο και χώρο, ναι, προκειμένου να συνταχθεί η σχετική συμβολιογραφική πράξη. Δηλαδή φανταστείτε ότι πρώτα έπρεπε να γίνει συνεννόηση των δικηγόρων για να συνταχθεί και να συνταχθεί βασικά το ιδιωτικό συμφωνητικό λύση του, ναι, γάμου, ναι, ή όταν υπάρχουν ανήλικα τέκνα να ρυθμιστούν τα ζητήματα της επιμέλειας και της διατροφής. Μετά έπρεπε να δοθεί είτε συνάντηση στο ειρηνοδικείο να υπογράψουν όλοι μαζί, είτε και ξεχωριστά. Αλλά αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είχε κάποιο χρόνο. Ήταν χρονοβόρα η διαδικασία σχετικά. Στη συνέχεια μετά περνούσε το δεκαήμερο. Μπορούσε ο συμβολιογράφος να συντάξει την συμβολιογραφική πράξη. Όλα ήταν και σε άμεση συνάρτηση με το πρόγραμμα και του συμβολαιογράφου και των δικηγόρων και των διαδίκων το πότε θα βρεθούν. Ναι. Γεγονός είναι ότι πλέον η διαδικασία έχει επιταχυθεί αρκετά με τον νέο τρόπο
έκδοσης, να το πούμε έτσι, των διαζυγίων και στην αιτιολογική έκθεση του νόμου, ναι, ακριβώς αναφέρεται ότι ο σκοπός ήταν αφενός να απλοποιηθεί διαδικασία έκδοσης, αλλά κυρίως για να υπάρχει εξοικονόμηση χρόνου, που αυτό είναι το ζητούμενο. Κύριε Γερονιμάκη, για όλους. Τελευταία ερώτηση. Μονόδρομος η διαδικασία, η ψηφιακή? Κάποιος μπορεί να πει: εγώ δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία, θέλω να ακολουθήσω τον παραδοσιακό δρόμο. Έχει τη δυνατότητα? Έχει τη δυνατότητα. Φαντάζομαι ότι για κάποιο χρονικό διάστημα θα τρέχουν και οι δύο διαδικασίες. Ναι. Γιατί υπάρχει και κάποιο ποσοστό που ακριβώς έτσι απαιτείται κάποιος χρόνος για να έχει την εξοικείωση με τη διαδικασία αυτή. Απλά φανταστείτε ότι στην Ελλάδα περίπου στους 100 γάμους οι 38-39 καταλήγουν σε διαζύγιο. Από τους 38-39 γάμους το 70-75% αυτών είναι συνενετικό. Οπότε βλέπετε ότι η τεχνολογία γενικότερα και έχει μπει στη ζωή μας και διευκολύνει. Ξέρετε ποιο είναι το παράδοξο? Να τα βρει ένα ζευγάρι μεταξύ του να χωρίσει και να διαφωνήσουν στη διαδικασία. Να λέω ένας θέλω να ακολουθήσω τον παραδοσιακό δρόμο και η άλλη πλευρά να λέει όχι, θα πάμε μέσω διαδικτύου. Κύριε Παναγιώτοπουλε, νομίζω ότι όταν φτάσει ένα ζευγάρι στην απόφαση να χωρίσει, θέλει να το κάνει με τρόπο. Δυστυχώς ο τρόπος είναι αδιάφορος. Αστειεύομαι, βέβαια. Το αντιλαμβάνομαι. Να σας ευχαριστήσω θερμά. Να είστε καλά, κύριε Γερονιμάκη. Να σας ευχαριστήσω πολύ.